Εγώ γεννήθηκα στο Παρίσι από Έλληνες γονείς μετανάστες που με μεγάλωσαν με έναν ιδιαίτερο τρόπο ανάμεσα δύο κουλτούρες μέσα σε μια πόλη. Στη γειτονιά που μεγάλωσα όλοι ήταν μετανάστες. Είχε εθνικότητες από όλο τον κόσμο. Όταν παίζαμε έξω κατάλαβα ότι κατά κάποιον τρόπο έχουμε όλη την ίδια ιστορία. Και ότι πολλά στοιχεία της κουλτούρας μας ήταν πολύ κοντά, ειδικά με την Βόρεια Αφρική και Τουρκία. Μέσα στο σπίτι όμως η ζωή μου ήταν μόνο Ελλάδα. Δεν υπήρχε το γαλλικό στοιχείο και πιστεύω ότι οι γονείς μου κατά βάθος φοβόντουσαν πάρα πολύ να το χάσουν, οπότε όλα γύριζαν γύρω από την ελληνική μας ταυτότητα. Όταν έγινε 18, οι γονείς μας μου έδωσαν ένα δαχτυλίδι του παππού μου. Αναρωτιόμουν γιατί πλέον δεν υπάρχουν αυτά τα δαχτυλίδια τα οικογενειακά. Όλοι οι φίλοι μου, οι φίλες μου έχουν κάποιο οικογενειακό δαχτυλίδι ή κάτι άλλο. Και εγώ είχα σκεφτεί κάποια στιγμή, ας πούμε, τι θα δώσω εγώ στα παιδιά μου ή στα εγγόνια μου. Όλο το inspiration βγήκε από μια φωτογραφία που έχω κοντά μου πολλά χρόνια τώρα, που είναι η τελευταία φωτογραφία της μαμάς μου ελεύθερη. Δηλαδή πριν γνωρίσει τον μπαμπά μου, πριν παντρευτεί, και την αντιπροσωπεύει πάρα πολύ αυτή η φωτογραφία. Η μαμά μου είναι ίσως το πιο σημαντικό στοιχείο σαν αισθητική, σαν προσωπικότητα, αντιπροσωπεύει το τι είμαι σήμερα.